επισκέφθηκε αυτή τη φορά ένα εργοστάσιο που παρασκευάζει αυγοτάραχο και το εξάγει σε όλο τον κόσμο. Η παραγωγή αυγοτάραχου από τις λιμνοθάλασσες της Δυτικής Ελλάδας αποτελεί το διαμάντι του Μεσολογγίου. Το αυγοτάραχο παρασκευάζεται από τις οθήκες του θηλυκού κεφάλου, ο οποίος στην περιοχή ονομάζεται μπάφα. Συλλέγεται περίπου τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο και στη συνέχεια αποξηραίνεται για ένα διάστημα, μένει στο αλάτι κάποιες ώρες. Μόλις φτάσει στην επιθυμητή ξύρανση, θα βάζουμε στο κερί μέλισσας, το οποίο επιτυγχάνει ότι το αυγοτάραχο θα διατηρηθεί για τουλάχιστον 10 μήνες. Από την ώρα που θα ξεκινήσεις να το αλατίσεις μέχρι να φτάσει στο κερί, εμείς κάνουμε τουλάχιστον 3 εβδομάδες. Γι' αυτό και είναι ένα προϊόν το οποίο δεν παίρνεις τηλέφωνο τώρα και το έχεις αύριο το πρωί. Έχει μια διαδικασία η οποία πρέπει να την ακολουθούμε με σεβασμό στην παράδοση. Το αυγοτάραχο θεωρείται από πολλούς το χαβιάρι της Ελλάδας. Ένα προϊόν με ιδιαίτερα υψηλή διατροφική αξία και φανατικούς φίλους σε όλον τον κόσμο. Μέχρι και την Ιαπωνία. Οι Ιάπωνες έχουν ένα παρεμφερές προϊόν, το καρασούμι, το οποίο είναι μια παρεμφερής μορφή αυγοταράχου, αλλά πολύ ξερή. Το δικό μας το αυγοτάραχο τους άρεσε πάρα πολύ και είμαι πολύ αισιόδοξος ότι θα ανοίξουμε περισσότερες δουλειές στην Ιαπωνία. Μπορεί να το βρει κανείς από το Χονγκ Κονγκ και την Κορέα μέχρι την Αμερική, τη Γαλλία, την Αγγλία, την Αυστραλία. Προσπαθούμε να είναι ένας πρέσβης της Ελλάδας στο εξωτερικό, ειδικά τώρα αυτές τις πολύ δύσκολες εποχές. Είναι μια πλούσια πηγή σε ωμέγα-3 λιπαρών οξέων με σημαντικότατες ευεργετικές ιδιότητες για την καρδιά και το κυκλοφορικό σύστημα. Άλλωστε δεν θεωρήθηκε τυχαία άξιο δώρο για σουλτάνους. Να δούμε τώρα.